Φύσηξε αέρας και μου πήρε το καπέλο. Μια εκπομπή με την ψυχολόγο και παιδοψυχολόγο Μαρία Βακάλη. Κάθε Τετάρτη στις 8 στο Beton 7 Art Radio θα αναλύουμε από μια άλλη οπτική γωνία τα ψυχικά φαινόμενα και τους προβληματισμούς όπως διαμορφώνονται στην κοινωνία και στην εποχή μας. Κάθε Τετάρτη στις 8 το απόγευμα στο Beton 7 Art Radio. Καλησπέρα αγαπητές φίλες και φίλοι, Τετάρτη σήμερα 27 Μαΐου 2026. Είμαστε στην εκπομπή Φύσηξε αέρας και μου πήρε το καπέλο στο Beton 7 Art Radio με τη Μαρία Βακάλη στην παρουσίαση αυτής και τον αγαπημένο μας Νίκο Γαλουζή στην επιμέλεια του ήχου. Καλησπέρα Νικόλα μας. Αν κάτι με απασχολεί τα τελευταία χρόνια και θέλω να το μοιραστώ μαζί σας, είναι ο λόγος των ειδικών και όλων ημών, το ημών με ήττα, όχι με υψηλόν, δηλαδή συμπεριλαμβάνω τον εαυτό μου, όλων ημών λοιπόν των ειδημόνων και κυρίως τα χάσματα του λόγου μας, τα αντιφατικά μηνύματα τα οποία φτάνουν σε εσάς μέσω του λόγου μας. Θα σας μεταφέρω λοιπόν και θα αφήσω στην κρίση σας, αναμένοντας τον αντίλογό σας στο chat του σταθμού μας, σκέψεις, απορίες και την προσωπική μου μέχρι στιγμής νομίζω αιτιολογημένη τοποθέτηση, εκτίμηση γύρω από δύο βασικά ζητήματα. Το ένα αφορά στα παιδιά, αν κάνει καλό ή όχι να τα αγκαλιάζουμε όταν εκείνα μας το ζητάνε ή αν τα κάνουμε κακομαθημένα, και το άλλο ζήτημα αφορά στην περιβόητη χειριστική προσωπικότητα την οποία συναντά κάποιος στις ερωτικές του σχέσεις. Προς αποφυγή παρεξήγησης, καθώς η εκπομπή είναι μαγνητοφωνημένη, θα απαντήσω σε πιθανά μηνύματά σας σε δεύτερο χρόνο. Επίσης, να σας υπενθυμίσω ότι δεν πιστεύω, δεν πρεσβεύω κάποιο καθεστώς αυθεντίας ό,τι αφορά την ψυχική κίνηση και ό,τι συζητάμε εδώ. Μπορώ να πω ότι ούτε καν πιστεύω σε εκείνο των μεγάλων ονομάτων, καθώς ο ψυχισμός εξελίσσεται μέσα και με τις εκάστοτες συνθήκες και συχνά ακόμη και πολύ μεγάλοι θεωρητικοί μας, της ψυχολογίας εννοώ, αναιρούνται ή δεν εφαρμόζονται κατά γράμμα στο σήμερα. Αν κάτι λοιπόν μπορεί να προσφέρει η μελέτη βιβλίων, άρθρων ή ακρόαση εκπομπών γύρω από τα θέματα ψυχολογίας, κατά τη γνώμη μου, είναι να μας κρατάει σε εγρήγορση γύρω από το μεγάλο ερώτημα της αλήθειας και όχι να μας δίνει συνταγές δράσης. Αυτή είναι η άποψή μου. Ας περάσουμε στο πρώτο θέμα, προς το οποίο έχω διάφορες ερωτήσεις, απορίες και νιώθω ότι εντοπίζω αντιφατικά μηνύματα που έρχονται από εμάς, τους ειδικούς, προς εσάς και τα οποία σας δημιουργούν κάποια σύγχυση. Τουλάχιστον αυτό είναι το δικό μου αποτύπωμα. Πρώτο θέμα λοιπόν, να αγκαλιάζω το παιδί μου όταν το ίδιο μου το ζητάει ή να ακούσω τους ειδικούς που με συμβουλεύουν, άφησε το μόνο του για να σκληραγωγηθεί, μην είσαι δίπλα του κάθε φορά που σε αναζητά, μην το κακομαθαίνεις, μην το εξαρτάσαι πάνω σου, του κάνεις κακό και το λιγότερο χτίζεις μια συνήθεια την οποία μετά δύσκολα θα σβήσεις. Σας αφήνω για λίγο με ένα μουσικό θέμα να το σκεφτείτε και επιστρέφω.
λοιπόν το πρώτο ερώτημα είναι να αγκαλιάζω το παιδί μου όταν το ίδιο μου το ζητά ή να ακούσω τους ειδικούς που μου λένε όχι, άφησε το μόνο του να σκληραγωγηθεί. Πρώτη μου απορία, κάτι που δεν κατανοώ. Εσείς λοιπόν, ως γονείς ενός μωρού παιδιού, ενός μικρού παιδιού στο δημοτικό, στα νήπια, όλα αυτές τις συμβουλές τις έχετε ακούσει από κάποιον ειδικό ή τις έχετε διαβάσει. Δηλαδή έχετε ζητήσει ή αναζητήσει βοήθεια, αποδεχόμενοι ότι δεν γνωρίζετε, ότι αμφιβάλλετε για την ορθότητα της κρίσης σας ή φοβούμενοι μήπως πράξετε λάθος. Δηλαδή, τι έχετε κάνει σε μια στιγμή αφιταλάντευσης ή ανησυχίας σας, πώς έχετε λειτουργήσει μπροστά στο άγνωστο και στον φόβο. Ζητήσατε βοήθεια. Ζητήσατε αγκαλιά, καταφύγιο από έναν ειδικό, τον οποίον ενδεχομένως να μην γνωρίζετε πριν την επίσκεψή σας στο γραφείο του, στο Instagram του ή στο site του. Τι διαφορετικό λοιπόν κάνει ένα παιδάκι 2, 4, 6 χρονών που έρχεται στο κρεβάτι σας το βράδυ αναζητώντας την εσωτερική του ηρεμία ή κλαίει μέσα στο πάρκο του και ζητάει την αγκαλίτσα σας καθώς κάτι το τάραξε, κάτι ως εξωτερικό ερέθισμα ή εσωτερικό ερέθισμα. Κάθε φορά που ακούω «Μα ξέρετε, μου το είπε η παιδίατρος, η παιδοψυχίατρος, η παιδοψυχολόγος να το αφήσω να χτυπιέται, να σπαράσει στην κούνια από το κλάμα και να μην το παίρνω αγκαλιά για να μην το κακομάθω», μένω άναυδη και σοκαρισμένη, όχι τόσο από τον λόγο των ειδικών, γιατί θα το πω μετά αυτό, αλλά περισσότερο με τη δική σας ως γονείς πειθαρχία, καλή προαίρεση, αφέλεια, με το δικό σας υπερμεγενθυμένο φόβο να πράξετε αυθόρμητα, να πάρετε μια πρωτοβουλία χωρίς την επικύρωση του ειδικού. Και δεν με σοκάρει ο λόγος των ειδικών, καθώς κάνοντας μια ιστορική αναδρομή, σκληρές θεωρίες ψυχοπαιδαγωγικής, συναντούμε στη δεκαετία του 20, όπου ο Τζον Βάτσον, για παράδειγμα, ένας συμπεριφοριστής ψυχολόγος, νομίζω μεγάλης προσφοράς στην ψυχολογία, συμβούλευε τότε τους γονείς να μην αγκαλιάζουν και να μην φιλούν το παιδί τους, να μην το επιτρέπουν να κάθεται στα πόδια τους, να το χαιρετάνε με χειραψία ή με ένα φιλί στο μέτωπο αντί μιας καληνύχτας. Βέβαια, κάπου στη δεκαετία του 50-60 και μετά, αυτές οι αυστηρές τακτικές εγκαταλείπονται και λαμβάνονται υπόψη οι συναισθηματικές ανάγκες του παιδιού. Έναν αιώνα μετά τον Βάτσον, εμείς τις ξαναθυμηθήκαμε και τις δύο προσεγγίσεις, τις παντρέψαμε και τις εφαρμόζουμε ταυτόχρονα. Κάτι σαν αχταρμάς. Και επαναλαμβάνω ότι αυτό που με εκπλήσει είναι η δύναμή σας ως γονείς και κυρίως της μάνας που υποβάλλει τον εαυτό της ακολουθώντας τις οδηγίες των ειδικών σε μια σκληρή, ανάλγητη συμπεριφορά προς το μωρό της για το καλό, για το μελλοντικό καλό του μωρού της. Κατάσταση η οποία με μαθηματική ακρίβεια θα οδηγήσει σε ανεξέλεγκτες ενοχές, σε εκνευρισμό, σε προστριβή με το σύζυγο και μετά σε πολύ σφιχτά αγκαλιάσματα του μωρού και σε πολλά μπόλικα ζουμερά φιλιά. Και για να συμπληρωθεί το παζλ της παρανοϊκής μας κοινωνίας, στην οποία πραγματικά δεν ξέρω αν είμαστε απλήρωτοι κομπάρσοι ή ατάλλαντοι πρωταγωνιστές, έρχεται ένα δεύτερο σημείο, ένα δεύτερο χάσμα που εγώ τουλάχιστον διαβάζω, μπορώ να κάνω και λάθος, στο λόγο των δικών μας, των ειδικών, στις συμβουλές που σας δίνουμε, το οποίο λέει το εξής. Εμείς λοιπόν οι ίδιοι, οι παιδοψυχίατροι, οι παιδοψυχολόγοι, οι παιδίατροι, οι οποίοι σας απαγορεύουμε την αγκαλιά, για να μην το κάνετε κακομαθημένο, ξεθάβουμε τη θεωρία του Bowlby. Τι έλεγε αυτή, φαντάζομαι σε πολλούς γνωστή θεωρία της προσκόλλησης, η οποία κατακλείζει την Ευρώπη την περίοδο που η Ευρώπη βράζει από κοινωνικές αναταράξεις τέλος της δεκαετίας του 60, ότι η μάνα οφείλει να επιστρέψει στο σπίτι της και να αγκαλιάσει το μωρό της, εξασφαλίζοντάς του μια ασφαλή, σταθερή συναισθηματική σχέση, καθοριστική σημασίας για όλη την υπόλοιπη εξέλιξη του παιδιού. Σήμερα λοιπόν εμείς οι ειδικοί, παντρεύοντας αυτά τα δύο σημεία, σας λέμε το εξής. Από τη μία, μην αγκαλιάζεις το μωράκι σου, και κυρίως τη μάνα τα λέμε αυτά, και από την άλλη είσαι υποχρεωμένη να εξασφαλίσεις μια σταθερή συναισθηματική
επαφή με το μωρό. Και σας ρωτάω, προς τα πού να κατευθυνθεί αυτή η μάνα? Δεν αποκλείεται να λαθεύω, αλλά μέχρι στιγμής έχω την αίσθηση ότι εμείς, χωρίς να το θέλουμε, ως ειδικοί, σας οθούμε, τους γονείς εννοώ, εσάς τους γονείς, στην απόγνωση και την τρέλα. Και όχι σε μια ωραία τρέλα, δημιουργική και επαναστατική, όχι, αλλά σε μια τρέλα σαν εκείνη που περιέγραφε το 1911 ο Μπλόιερ ως πρώιμη άνοια. Και όλο αυτό σε μια εποχή όπου οι περισσότεροι από εσάς ως γονείς τεντώνετε, για να μην πω ξεχυλώνετε το 24ωρο, μέσα σε όλα τους προβληματισμούς και τα προβλήματα προσωπικά, ερωτικά, συζυγικά, ιατρικά, οικονομικά, συγγενικά, κληρονομικά και οτιδήποτε άλλο, εμείς ως ειδικοί σας αγχώνουμε, σας μπερδεύουμε, σας εκτροχιάζουμε, βομβαρδίζουμε το κεφάλι σας με αντιφατικές πληροφορίες, σας οδηγούμε πολλές φορές ως ζευγάρι σε μεταξύ σας λογομαχίες και τσακωμούς, σαμποτάρουμε, το πιο βασικό για μένα,
την εμπιστοσύνη σας στις πρωτοβουλίες σας, παγώνουμε τον αυθορμητισμό και το συναίσθημα και σας στερούμε τα βασικότερα υλικά της δράσης με το παιδί, πέρα από το συναίσθημα και τον αυθορμητισμό, την ψυχραιμία όταν απαιτηθεί και την κριτική σκέψη. Η τρίτη απορία που έχω αφορά σε εσάς, στους γονείς. Γιατί εσείς ως γονείς δεν δράτε, δεν συμπεριφέρεστε σύμφωνα με τις δικές σας συναισθηματικές ανάγκες όπως προκύπτουν από την συνύπαρξη συμβίωση με το παιδί σας, δεδομένου ότι και εσείς χρειάζεστε, έχετε ανάγκη την αγκαλιά με το παιδί σας και εσείς οι ίδιοι επιθυμείτε να έχετε στην αγκαλιά σας το μωράκι σας, το παιδάκι σας. Θυμηθείτε εκείνες τις ημέρες της πιθανής εξωσωματικής, της αγωνίας, της εγκυμοσύνης, του τοκετού, τις σκέψεις, όλους τους φόβους που είχατε τότε για το πώς θα εξελιχθεί όλη αυτή η διαδικασία, τις σκέψεις που κάνατε τότε. Ήρθε το όνειρο, πραγματοποιήθηκε και εσείς κάπως το κλωτσάτε, το αγνοείτε, ενώ δεν το θέλετε. Ποια μάνα και ποιος πατέρας μπορεί να κοιμηθεί ήσυχα το βράδυ όταν το παιδί του έχει σπαράξει όλο το απόγευμα? Αυτές οι φωνές του παιδιού θεωρώ ότι σε διαλύουν καθώς τις ανακαλείς, ή μάλλον δεν τις ανακαλείς, έρχονται μόνες τους απρόσκλητες στη μνήμη σου την επόμενη και τη μεθεπόμενη μέρα όπου κι αν είσαι. Δεν το καταλαβαίνω. Η τέταρτη απορία μου είναι επίκληση στην ενσυναίσθησή σας. Σήμερα λοιπόν, στην ηλικία που βρίσκεστε εσείς ως ενήλικες, πώς νιώθετε όταν ο σύντροφός σας αρνείται την αγκαλιά? Τι κάνετε? Τι επακολουθεί μέσα σας ως συναίσθημα, σκέψη, διάθεση? Πώς καταλαγιάζει αυτή η τρικυμία? Μια πέμπτη απορία μου είναι η εξής. Για ποιο λόγο είστε τόσο μα τόσο, θα την απαντήσω αυτή, είστε τόσο μα τόσο επιρρεπείς? Γιατί δεν λειτουργείτε βάσει συναισθήματος? Γιατί πρέπει να βάζετε ως μεσολαβητές ανάμεσα σε εσάς και στο παιδί σας έναν ειδικό που έχετε συναντήσει 2-3 φορές? Τι είναι αυτό που τα σαρώνει όλα? Τι είναι αυτό που καταργεί την ψύχρεμη και την κριτική σας σκέψη? Ο φόβος. Ο φόβος μήπως δεν είστε καλός γονιός. Ο φόβος μήπως βλάψετε το παιδί σας ερήμην σας, άθελά σας και ανεπανόρθωτα. Ο φόβος μήπως γίνει κακομαθημένο. Μήπως μεγαλώσει και κοιμάται ακόμη μαζί σας. Μήπως μπει στο φάσμα του αυτισμού. Μήπως αποκτήσει μαθησιακές δυσκολίες. Μήπως βγάλει δεπί. Κατανοώ και αναγνωρίζω τον φόβο που πηγάζει από την ευσυνειδησία σας, που σας κάνει προνοητικούς, δηλαδή καλύπτω τις γωνίες των τραπεζιών, κρύβω τα μαχαίρια, καλύπτω τις μπρίζες. Okay. Σε ό,τι αφορά όμως το φόβο που σχετίζεται με το χτίσιμο του χαρακτήρα και της προσωπικότητας του παιδιού, δεν το κατανοώ. Δηλαδή οφείλετε να αντισταθείτε σε αυτή τη μαζική ιστερία που εμφανίζεται στους δέκτες σας και να βαδίσετε βάσει στόχων. Όταν μεγαλώνουμε, διαπαιδαγωγούμε, ανατρέφουμε ένα παιδί, βαδίζουμε βάσει στόχων και όχι βάσει φόβων. Διαβάστε λοιπόν κάποια σοβαρά βιβλία ψυχοπαιδαγωγικής. Μην ασχολείστε με την παθολογία, αλλά με το πώς χτίζεται η ψυχική σπονδυλική στήλη ενός παιδιού. Δηλαδή προσανατολισμός, αντίληψη, συνείδηση, κρίση, βούληση, σκέψη, συναίσθημα, κοινωνικότητα, σεξουαλικότητα. Διαβάστε κείμενα αναπτυξιακής με ψυχολογίας, με κριτική ματιά πάντοτε και όχι ψυχοπαθολογία. Διαβάστε Βιγκότσκι, Λεόντιε, Φαλκόνιν, Χάντφιλτ, Μούχινα, Μιχαήλ, δικός μας Μιχαήλ. Διαβάστε τα με μια κριτική σκέψη. Είναι αλήθεια πως η πραγματικότητα για όλους μας, πόσο δε μάλλον για τους γονείς, για εσάς τους γονείς, γίνεται αντιληπτή μέσα από τα μάτια μας και νομίζω πως το ένα μας μάτι είναι ο φόβος, σίγουρα, και το άλλο είναι η προσδοκία. Γι' αυτό και εγώ μίλησα για το στόχο, είναι πιο αντικειμενικός. Όμως παρόλα αυτά, γνωρίζοντας αυτή την αδυναμία που έχει η θέαση, ο υποκειμενισμός της πραγματικότητας, η υποκειμενική θέαση της πραγματικότητας, είστε κατά κάποιο τρόπο υποχρεωμένοι ως γονείς στο ρόλο του γονέα να επιλέγετε κάθε φορά ποιο μάτι θα κλείνετε και ποιο θα ενεργοποιείτε ανάλογα με την περίπτωση.
Δηλαδή θα με κινητοποιήσει ο φόβος σαφέστατα της χρήσης του τσιγάρου στον έφηβο γιο μου, αλλά παράδειγμα λέω έτσι, οτιδήποτε άλλο, αλλά ο στόχος να κατανοήσω το γιατί της συμπεριφοράς του και να προβώ στις κατάλληλες αλλαγές της δικής μου συμπεριφοράς θα με βοηθήσει να διατηρήσω την ψυχραιμία του και να μην γίνω έρμεο της κάθε μίας θεωρίας και του κάθε ενός ειδήμονα. Ίσως δεν θα έπρεπε να το πω, αλλά θα το πω, γιατί νιώθω μια ηθική υποχρέωση. Οι ειδικοί, ξέρετε, βάζω και τον εαυτό μου μέσα σε αυτούς, τις περισσότερες φορές είμαστε εκπρόσωποι ενός συστήματος και ειδικά στην ψυχολογία. Υπηρετούμε ένα σύστημα. Καθώς φέρουμε μια εκπαίδευση συγκεκριμένης κατεύθυνσης και προσανατολισμού, σταματάω εδώ, δεν θα πω κάτι άλλο, 3 τελίτσες, κάτω από την οποία κατεύθυνση και προσανατολισμό νιώθουμε ασφαλείς και σίγουροι ότι εκπροσωπούμε το ορθό, το φυσιολογικό, κατεύθυνση όμως η οποία δεν εμπεριέχει πάντοτε την κριτική σκέψη, μήτε την ολιστική ματιά, μήτε την αναθεωρημένη γνώση. Θα ήθελα αυτό να το έχετε υπόψη σας. Arenales, regada en sangre del bravo saihuenque, grito que está volviendo en tu desbocado, otro pehuenche, en tu desbocado, otro pehuenche.
Η δική μου λοιπόν τοποθέτηση στο ερώτημα αν πρέπει ή όχι να αγκαλιάζουμε το παιδί ή να μην το αγκαλιάζουμε γιατί θα το κακομάθουμε είναι σταθερή. Λέμε ναι στην αγκαλιά του μικρού και του μεγάλου παιδιού. Γιατί? Όταν μιλάμε για το μωράκι. Όταν το μωρό ζητά αγκαλιά και την ζητά μάλλον με το κλάμα αν την αρνηθούμε, έτσι. Το τσίριγμα, το δάγκωμα, το σμπρόξιμο, την κλωτσιά, τα μούτρα, το τράβηγμα. Πώς θα επικοινωνήσει την ανάγκη του ένα μωράκι τη στιγμή που δεν έχει αναπτυχθεί ο λόγος του. Λειτουργεί ως ένα θηλαστικό στη φύση που μιμείται τα πρόσωπα του περιβάλλοντος του. Σε κάθε λοιπόν αλλαγή του μωρού, αλλαγή που έρχεται από εξωτερικά ή ιδιοδεκτικά ερεθίσματα, από το ίδιο το κορμί του, δηλαδή κολικούς, δοντάκια, οτιδήποτε άλλο, τα οποία πάντοτε ερεθίσματα δεν είναι εμφανή σε εσάς τους γονείς, καθώς δεν μπορεί και να τα λεκτικοποιήσει ένα μωρό. Το μωράκι λοιπόν έχει ανάγκη την ομάδα, που είναι θηλαστικό, τη φάτνη, την αγκαλιά των σωμάτων, την ανάσα των άλλων θηλαστικών, το καταφύγιο, την ενσωμάτωση. Αν την αρνηθείτε, είναι σαν να αρνείστε τη φύση την ίδια. Επιπρόσθετα, η αγκαλιά, η επαφή του δέρματος κορμί με κορμί, εξασφαλίζει την ηρεμία του νευρικού συστήματος στο μωρό. Συνθήκη η οποία θα το βοηθήσει να προσανατολιστεί προς το εξωτερικό του περιβάλλον, να το εξερευνήσει, να αλληλεπιδράσει. Και τι γίνεται όταν ένα μωρό αλληλεπιδρά με το εξωτερικό περιβάλλον? Αναπτύσσει τις ψυχικές λειτουργίες, προσανατολισμός, αντίληψη κτλ. Και καθώς εξελίσσονται, αναπτύσσονται δηλαδή οι ψυχικές λειτουργίες, τι γίνεται? Αναπτύσσεται και ο εγκέφαλος. Μάλιστα. Και κατ' επέκταση η αλληλεπίδραση με το περιβάλλον και διευρύνονται και βαθαίνουν οι ψυχικές λειτουργίες. Ένας πολύ υγιής κύκλος. Αυτό σε ό,τι αφορά το μωρό. Δεύτερο, γιατί λοιπόν εγώ λέω ναι στην αγκαλιά μικρού και μεγάλου παιδιού? Ας δούμε το παιδάκι. Ένα παιδάκι που είναι στο δημοτικό. Αυτό που σμπρώχνει ένα παιδάκι στα νήπια στο δημοτικό, στη βραδινή σας αγκαλιά, σε ένα στρίμωγμα στο κρεβάτι σας, ακόμη και αν δεν συμφωνούμε με αυτό εμείς οι ψυχολόγοι, εντάξει δεν έγινε και τόσο μεγάλο λάθος, είναι κάποια ανεπεξέργαστη και ακάλυπτη συναισθηματική του ανάγκη, όχι απαραίτητα από εσάς τους ίδιους τους γονείς, ακάλυπτη ανάγκη του παιδιού, έτσι, η οποία αυτή η ανάγκη του δεν συνειδητοποιήθηκε από το παιδί, λογικό, είναι παιδί, δεν λεκτικοποιήθηκε κατά τη διάρκεια της ημέρας, της εβδομάδας ή του μήνα. Κάποιους φόβους λοιπόν και κάποιο άγχος φέρνει το παιδί στο κρεβάτι μας ή φέρνει το παιδί στην βραδινή μας αγκαλιά ή σε μια συνεχή, καμιά φορά ενοχλητικό αίτημα για αγκαλιά. Γιατί μπορεί να συμβαίνει αυτό? Μην ξεχνάμε ότι ένα νήπιο ή ένα παιδί στο δημοτικό είναι σε ένα σχολικό περιβάλλον. Το σχολικό περιβάλλον είναι περιβάλλον α κοινωνικοποίησης και β εκπαίδευσης. Ως γνωστόν, η διαδικασία της κοινωνικοποίησης εμπεριέχει την απόλαυση, μου αρέσει που παίζω με τους φίλους μου, σαφέστατα, αλλά και το φόβο της λιδωρίας, της ανεπάρκειας, της αποκάλυψης της αδυναμίας μου. Της αδυναμίας μου να ηγηθώ, της αδυναμίας μου να βάλω τους κανόνες σε ένα παιχνίδι, να ακολουθήσω τους κανόνες σε ένα παιχνίδι, καταστάσεις που είναι αντιληπτές από το παιδί. Δεύτερον, η διαδικασία της εκπαίδευσης εμπεριέχει, θέλοντας και μία, ακόμη και για μας τους ενήλικες, τη ματαίωση και την απόρριψη. Όχι μόνο από το δάσκαλο, ο οποίος μπορεί με το δικό του τρόπο να μου κάνει παρατήρηση, αλλά και από τους μαθητές μου και από μένα τον ίδιο ως μαθητή, καθώς συγκρίνομαι με τους μαθητές μου. Κατάσταση επίσης και οι δύο καταστάσεις προς τις οποίες το παιδί, ένα μικρό παιδί, είναι παντελώς αθωράκιστο, δεν έχει φτιάξει ακόμη τα αντισώματά του. Πού λοιπόν θα αναζητήσει ένα παιδάκι, ένα νήπιο, ένα παιδάκι δημοτικού, το λιμανάκι του, όταν μέσα του το δέρνει μια τέτοια φουρτούνα, της οποίας την ύπαρξη σχεδόν αγνοεί ή αγνοεί πλήρως? Λέω ναι στην αγκαλιά των γονέων, του μικρού και του μεγάλου παιδιού από τους γονείς και στην εφηβεία, ακόμη και αν ο έφηβος μπορεί να μην ζητήσει την αγκαλιά με τα χέρια, χρειάζεται το καταφύγιο. Μπορεί να είναι ο ζεστός λόγος που θα αναζητήσει, να είναι η σιωπηρή παρουσία μας, ένα επιπρόσθετο τηλέφωνο, μία μάσκαρα έτσι, ομορφιάς ή ένα παραπάνω χαρτζηλίκι. Και σε ό,τι αφορά τα μεγάλα παιδιά,
Σε κάθε αλλαγή, μετάβαση, σοκ, ματέωση, δυσκολία, χαρακιά, σταυροδρόμι, προδοσία, αναζητάμε κι εμείς ως ενήλικες έναν χώρο να εισχωρήσουμε, να μας τυλίξει ο άλλος, είτε με τα χέρια, είτε με το λόγο του, είτε με το βλέμμα του. Αναζητάμε ένα καταφύγιο, ένα λιμανάκι, μέχρι να περάσει η καταιγίδα και να μαλακώσει το μέσα μας. Your smile so tender, my heart was captured, my soul surrendered. I spent a lifetime waiting for the right time. Now that you're near, the time is here at last. It's now or never. Now or never, my love won't wait. Just like a willow, we would cry an ocean if we lost true love and sweet devotion. Your lips excite me, let your arms invite me. For who knows when we'll meet again this way. It's now or never. Come hold me tight. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never, my love won't wait. It's now or never, my love won't wait. It's now or never, my love won't wait. It's now. Σε περίπτωση που κάποιοι γονείς αναρωτιούνται ή είναι πεπισμένοι πως η πολλή αγκαλιά θα κάνει το γιο τους μαμάκα, κακομαθημένο, και κατ' επέκταση πρέπει να του περιορίσουν τη φόρα, θα απαντήσω ότι όχι, δεν θα γίνει μαμάκας από την αγκαλιά, απέναντίας η αγκαλιά θα τον κάνει ζεστό και τρυφερό. Θα γίνει όμως αντιδραστικός, μπερδεμένος καθώς μπαίνει στην εφηβεία του και μεγαλώνει, οκνηρός, νοθρός, αμφίβουλος, άβουλος, εξαρτημένος και του ξέρετε παρότι ότι αντιπαθώ τους επιθετικούς προσδιορισμούς που κατακλείζουν και αγκαλιάζουν όλη την προσωπικότητα, σκόπιμα και εμφατικά χρησιμοποιώ αυτά τα επίθετα. Θα γίνει λοιπόν όλα αυτά εάν δεν αναπτυχθεί σωστά η βούλησή του, αν επισκιαστεί εξαιτίας σας. Παρά το ότι ανοίγουμε ένα θέμα για μια ολόκληρη εκπομπή, για το οποίο δεν είμαι και τόσο προετοιμασμένη, θα μεταφέρω κάποιες σκέψεις μου όσο μπορώ πιο οργανωμένα. Έχετε λοιπόν παρατηρήσει τον εαυτό σας ως γονείς με ποια ρήματα απευθύνεστε στο παιδί σας? Ένα από τα πιο συνηθισμένα είναι το θέλεις,
είτε με ερώτημα είτε με προστακτική. Θέλεις μια μπανάνα, θέλεις νερό, θέλεις να βάλεις το πουλόβερ σου ή βάλε το πουλόβερ σου, πιες το γάλα σου, πλύνε τα δόντια σου. Μάλιστα. Με τα ίδια ακριβώς ρήματα και με τον ίδιο τρόπο σχεδόν απευθύνεται και το παιδί σε εμάς. Θα πάρει λοιπόν την πρωτοβουλία και θα εκφράσει μια συναισθηματική του ανάγκη και θα σας ζητήσει κάτι. Στην προκειμένη περίπτωση, θέλεις να με πάρεις μια αγκαλιά? Και λίγο πιο μετά βάλε με στην αγκαλιά σου, δέξουμε στο κρεβάτι σου. Άραγε πώς νιώθει το παιδί την άρνησή σας? Δεν θα αναφερθώ στη ματέωση, στο άδειασμα, στο γκρέμισμα του κόσμου του, όχι, αλλά θα αναφερθώ σε μια εξίσου με το συναίσθημα σημαντικότατη, για μένα ακόμη πιο σημαντική ψυχική λειτουργία στο παιδί, που λέγεται βούληση. Η βούληση λοιπόν ξεμυτίζει στο παιδί κάπου στα 2 του χρόνια, σε αδρές γραμμές, έτσι, με το γνωστό εγώ θέλω. Είναι η περίοδος όπου το παιδί παίρνει πρωτοβουλίες προκειμένου να εισέλθει στον κόσμο μας, δηλαδή μας αντιγράφει, κάνει ό,τι κάνουμε κι εμείς, ζητά, θέλει, απαιτεί με τρόπο περισσότερο ή λιγότερο πεισματικό. Υγιέστατο είναι όλο αυτό, αυτό δεν λέγεται κακομαθησιά, είναι η υγιής εξέλιξη ενός παιδιού. Θεωρώ λοιπόν πως δεν υπάρχει μεγαλύτερο έγκλημα και κακοποίηση από το να περιορίζετε τη βούληση ενός παιδιού, από το να μην το τροφοδοτείτε με εμπιστοσύνη, ενθάρρυνση, δηλαδή με αγάπη, στα πρώτα του αιτήματα. Πόσο δε μάλλον όταν αυτά τα αιτήματα είναι συναισθηματικής φύσης. Με ποιο λοιπόν καύσιμο, αν όχι με αυτό της αγάπης, το παιδί θα εξελιχθεί? Πώς να μην εμφανιστούν προσκόμματα στην ανάπτυξή του, πώς να μην είναι ανάπηρος ο βηματισμός του, πώς να μην είναι μετά στην κοινωνία μας τόσο αναγκαίοι ψυχολόγοι και life coaches. Ποιες λοιπόν οι αντιδράσεις ενός παιδιού που υφίσταται από εμάς, στο όνομα πάντοτε του καλού, του μελλοντικού καλού του παιδιού μου, υφίσταται από εμάς ματέωση και το κυριότερο φρένο στη βούλησή του? Ας έρθετε στη θέση του παιδιού λοιπόν και ας απαντήσετε εσείς. Εγώ σας είπα, θα είναι αντιδραστικός μέχρι άβουλος και εξαρτημένος. Αν θα ήθελα κάτι να σας μείνει, είναι τα εξής. Κάθε τι που κάνει ένα παιδί είναι επικοινωνία. Ακόμη και η σιωπή θέλει κάτι να μας πει, θέλει κάτι να μας ζητήσει. Η αγκαλιά τώρα είναι έκκληση συναισθηματικού γεμίσματος. Δηλαδή δεν γέμισε όχι επειδή εσείς ήσασταν απόντες ή δεν ξέρετε να το αγαπάτε, αλλά επειδή αλλάζουν οι ανάγκες του καθώς εκείνο εξελίσσεται και δεν το έχετε αντιληφθεί. Αγκαλιάστε το παιδί σας όσο μικρό κι αν είναι και όσο σιγά σιγά μεγαλώνει. Αντισταθείτε στη μαζική ιστερία, καλοί και ψυχολόγοι, αλλά μην τους βάζουμε συνέχεια ανάμεσα σε εσάς και στο παιδί σας. Ανάμεσα σε εσάς και στο παιδί σας είναι πρωτίστως και κυρίως η φαντασία, η δική σας παιδικότητα, το συναίσθημα, η λογική σας και το κυριότερο απ' όλα είναι ο στόχος και όχι ο φόβος.
Ένα δεύτερο ζήτημα στο οποίο προσωπικά διαπιστώνω μια χάσματα στο λόγο των ειδικών είναι εκείνο που αφορά στις λεγόμενες χειριστικές προσωπικότητες. Από τη μία λοιπόν μας λένε απόφυγε τους χειριστικούς και από την άλλη μας λένε μάθε να διαχειρίζεσαι, να χειρίζεσαι. Οι μισές λοιπόν σελίδες της τρέχουσας ψυχολογίας μιλούν για τη χειριστική προσωπικότητα και πώς πρέπει να την αποφύγουμε, με ποιους τρόπους. Χειριστική προσωπικότητα εννοούμε κάποιον ο οποίος μας χειρίζεται συνειδητά με υστερόβουλα χρησιμοθερικά κίνητρα, με στρατηγική προς όφελός του, και οι άλλες μισές μας συμβουλεύουν πώς πρέπει να χειριστούμε τον σύντροφό μας, μας δίνουν δηλαδή πρακτική βοήθεια με στόχο να ελέγξουμε τον άλλο, να πετύχουμε αυτό που αναζητάμε από εκείνον ή από τη σχέση μας. Δεν σας κρύβω ότι εκτός της παραπάνω αντίφασης με σοκάρει το απόλυτο απροκάλυπτο στα όρια του ξεδιάντροπου για μένα ύφος με το οποίο διατυπώνονται αυτές οι προτάσεις, τις οποίες τις βλέπω να κατακλείζουν οθόνες, τύπου θέλεις να τον κάνεις να τρέχει από πίσω σου, να του μείνεις αξέχαστη, θέλεις να σε παρακαλάει, τότε ακολούθησε αυτή τη συνταγή, με άλλα λόγια κάνε αυτούς τους χειρισμούς, δηλαδή γίνε και εσύ χειριστικός. Δεν έχω διαβάσει, ακούσει κάτι του τύπου λειτουργήσε αυθόρμητα, διατύπωσε την αλήθεια σου όπως τη νιώθεις σήμερα για έναν άνθρωπο. Λίγα λόγια λοιπόν για τις προσωπικότητες που όπως κυκλοφορούν και οπλοφορούν σήμερα ανάμεσά μας και δει την χειριστική προσωπικότητα. Μεταξύ λοιπόν των πολλών προσωπικότητων που παρελάβουν σε καθημερινή πλέον βάση, ναρκισσιστική, τοξική, αποφευκτική κτλ. Το καταλαβαίνετε, νομίζω ότι από τις πιο δεδομένες είναι η χειριστική, η οποία αφορά στις ερωτικές μας σχέσεις. Όχι μόνον, εγώ θα εστιάσω και θα περιοριστώ σε αυτή τη χειριστική προσωπικότητα όπως εμφανίζεται στις ερωτικές σχέσεις. Το όπως εμφανίζεται βάλτε το σε εισαγωγικά παρακαλώ, και όχι στις επαγγελματικές συγγενικές, γιατί οι τελευταίες έχουν κάποιους άλλους κώδικες διαφορετικούς. Τι συμβαίνει λοιπόν σήμερα με τις προσωπικότητες? Μικρή ιστορική αναδρομή, πολύ πολύ σύντομη. Η αλήθεια είναι λοιπόν πως η ανάγκη μας να κατηγοριοποιήσουμε βάσει κοινών χαρακτηριστικών τις ανθρώπινες συμπεριφορές έρχεται από την εποχή του Γαλινού, ίσως και νωρίτερα, και εγώ να το αγνώ, δεν είμαι ιστορικός, εκείνος που έβαλε τις προσωπικότητες βάσει υγρών, έτσι, φλεγματικός, χλωρικός κτλ. Μετά τις συναντάμε στον Κρέπλιν και στον Κρέτσμερ βάσει σωματικής δομής, πυκνικός, σχιζοειδής κτλ. Και στο Γιούγκ, το ξέρετε φαντάζομαι, βάσει ψυχολογικών χαρακτηριστικών, όπου γενικότερα επιχειρείται η σύνδεση σε ένα όσο πιο ολοκληρωμένο όλο των επιμέρους χαρακτηριστικών της προσωπικότητας. Σήμερα δεν κάνουμε κατά τη γνώμη μου κάτι περισσότερο παρά να ακολουθούμε την λειτουργία των social media, τα οποία λαμβάνοντας σκόρπια προσωπικά δεδομένα χτίζουν το προφίλ του καταναλωτή, του εραστή, της προσωπικότητας, για να μπορούν μετά να μας δελεάζουν με τις αντίστοιχες διαφημίσεις και συμβουλές και να χτίζουν σιγά σιγά τον νέο τύπο ανθρώπινων σχέσεων και κοινωνίας. Ερήμην μας, πίσω από την πλάτη μας σχεδόν, και την ίδια στιγμή με τη συνένεσή μας. Αυτό νομίζω εγώ ότι γίνεται σήμερα. Αναρωτιέμαι λοιπόν αν συνειδητοποιείτε πού οδηγείτε εσείς τον εαυτό σας και τις σχέσεις σας, τις ερωτικές σχέσεις, καθώς χρησιμοποιώντας αυτές τις κατηγοριοποίησεις, μιλώντας και σκεπτόμενοι με αυτόν τον τρόπο, υπογράφετε εμπράκτος ότι συμφωνείτε με την ύπαρξή τους, της ναρκισσιστικής, τοξικής, αλλά θα μείνουμε στη χειριστική προσωπικότητα.
Έχοντας λοιπόν στο καθημερινό σας λεξιλόγιο και σκέψη περισσότερο απ' όλα, πάνω απ' όλα και θέαση τις λέξεις αυτές, χειριστική, ας μένουμε στο χειριστική προσωπικότητα, αναρωτιέμαι πού οδηγείτε τον εαυτό σας καταρχάς και μετά τις σχέσεις σας και ειδικά την ερωτική σας σχέση. Συνειδητοποιείτε λοιπόν πως αφιερώνετε ένα πολύ μεγάλο μέρος της καθημερινότητάς σας να αντιστοιχίσετε τα συμπτώματα της χειριστικής προσωπικότητας με τον άνθρωπό σας, αντί να ασχολείστε επικοδομητικά, να τον γνωρίσετε τόσο εκείνον όσο και εσάς, όσο και τις σχέσεις σας. Θα αφιερώσουμε κάποια στιγμή μια εκπομπή στο πώς γνωρίζουμε τον εαυτό μας, τον άλλον και τι κάνουμε με τις σχέσεις μας. Αντιλαμβάνεστε δεύτερον πως εσείς οι ίδιοι, χρησιμοποιώντας αυτές τις εκφράσεις, αυτόν τον τρόπο σκέψης, ρηχαίνετε τον τρόπο σκέψης σας, καθώς σας αρκούνε 2-3 επιμέρους στοιχεία να αποφανθείτε για το όλο. Αντιλαμβάνεστε πως οι κρίσεις σας για τους ανθρώπους και ειδικά για τον άνθρωπό σας είναι επιδερμικές και αυθαίρετες, π.χ. α, εφόσον δεν λέει συγγνώμη, συν β, εφόσον αλλάζει συζήτηση όταν του τριμώξω, γ, συν γ, κάνει την αθώα περιστερά, τότε είναι χειριστικός. Θα ρίσκει ο άλλος, δεν συνυπάρχει με μας, δεν συνομιλεί, δεν επηρεάζεται από το δικό μας ειρωνικό, ανακριτικό, άκαμπτο, συντηρητικό, σοκαριστικό, αναλόγως στις συνθήκες, λόγο ή ύφος. Αντιλαμβάνεστε ότι εκφράζοντας τον φόβο σας, μην σας χειριστεί ο άλλος, παραδέχεστε την ήττα σας, παραδέχεστε την αδύναμη βούλησή σας, στο βαθμό που ο άλλος θα σας κάνει κάτι, θα σας χειριστεί, θα σας εξαπατήσει, εσείς αυτοδηλώνεστε ως ένα άβουλο, κακόμοιρο, απροστάτευτο πλασματάκι, περιμένετε τη δράση του άλλου για να αντιδράσετε, προστατεύοντας πάντοτε τον αδύναμο και καλοσυνάτο χαρακτήρα σας. Και ένα ερώτημα ακόμη, εσείς πώς αντιδράτε όταν είστε αποδέκτης τέτοιων αυθαίρετων κρίσεων, τι κάνετε? Σε ό,τι αφορά τις σχέσεις, ποιες είναι οι επιπτώσεις της χρήσης αυτών των λέξεων και κυρίως όταν σκεφτόμαστε, έτσι όχι απλά όταν χρησιμοποιούμε τις λέξεις, συνειδητοποιείτε ότι σφυριλατείτε με ένα μεγάλο μέρος των σχέσεων μέσα από τον φόβο μήπως σας χειριστεί ο άλλος, μήπως σας χειραγωγήσει, μήπως σας υποβάλει και παγιδεύσει σε μια συνθήκη που μεθοδικά και ιστερόφουλα εξήφθηνε εναντίον σας και υπέρ του ίδιου και των συμφερόντων του, ότι δηλαδή αμήνεστε. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτός ο τρόπος θέασης του άλλου είναι αποτρεπτικός να τον νιώσετε, πως σας οδηγεί σε άμυνα, σε επιφυλακή, σε επιφύλαξη, σε προστασία του εγώ σας μέσα από μια τεχνητή, πολλές φορές λελογισμένη ή λογιστικού τύπου θωράκιση. Νιώθετε ότι σκοτώνει τον αυθορμητισμό σας, τη γνησιότητα, την τόλμη και τη φαντασία, θεμελιώδη στοιχεία της ζωής και της συνύπαρξης. Στερεί από τον έρωτα, την ανάταση, την ανάσταση και την επανάσταση. Τυλίγει τις ερωτικές σας σχέσεις με ένα ύφασμα γλυκερό και ανούσιο και κατ' επέκταση κάνει την καθημερινότητά σας πολλές φορές μίζερη. Όταν πείσουμε τον εαυτό μας ότι οφείλουμε να τον προστατεύουμε, να προστατευτούμε από μια χειριστική προσωπικότητα του άλλου, τότε χτίζουμε σύνορα ανάμεσά μας, χτίζουμε δίπολα. Εμείς και οι άλλοι σπέρνουμε τη διχόνοια και βουλιάζουμε στον άκρατο ατομικισμό, πάντοτε με την επιδερμική πρόφαση της αυτοπροστασίας. Boys and girls
all they're living for. Ooh yeah yeah, ooh yeah yeah. Προσωπική μου τοποθέτηση γύρω από το ζήτημα το αν υπάρχει οχειριστική προσωπικότητα και όλα αυτά τα είδη και οι κατηγορίες προσωπικότητων, εντάξει, προφανώς και όχι. Μου φαίνεται αστείο όλο αυτό, έτσι. Όλοι μας είμαστε τα πάντα κάτω από κανονικές συνθήκες πίεσης και θερμοκρασίας που λέγαμε μικρή στη φυσική. Όλοι μας είμαστε επιθυμητικά πλάσματα που ήρθαμε σε αυτή τη ζωή με στόχο το ζήν και το ευζήν, με στόχο δηλαδή την ικανοποίηση των αναγκών μας και των επιθυμιών μας. Ικανοποιούμε τις επιθυμίες μας μέσω της μεθόδου. Έχουμε έναν τρόπο να τις ικανοποιήσουμε, όχι πάντοτε ο ίδιος, μέσα στην τροχιά που διανύουμε στο χώρο και στο χρόνο που κινούμαστε, μέσω χειρισμών, μέσω στρατηγικής, στην οποία στρατηγική συχνά, αναλόγως τώρα την παιδεία του ανθρώπου, εμπεριέχεται και το καλό των άλλων. Δεν είναι απαραίτητο να εμπεριέχεται μόνο η εκμετάλλευση του άλλου. Τόσο λοιπόν οι επιθυμίες, τα κίνητρα των επιθυμιών, πολύ σημαντικό, όσο και ο τρόπος επίτευξης, η μέθοδος δηλαδή αυτών, σχετίζονται με την ηθική μας, με την ευρύτερη έννοια της ηθικής, αυτό που θα έλεγε κάποιος παιδί, αυτό που θα έλεγε στάση ως προς τη ζωή, ως προς το ότι με εμπεριέχει και ότι είναι με περιβάλλει. Για να γίνει κατανοητό, επειδή καταλαβαίνω ότι ίσως χρειάζεται ένα παράδειγμα, θα πω κάτι άσχετο γιατί αυτό μου έρχεται τώρα. Θέλω να αγοράσω μια Ζουλιέτα Αλφα Ρωμαίο, ας πούμε, παλιά. Γιατί έχω ένα κίνητο στην επιθυμία. Επειδή είμαι συλλέκτης παλιών αυτοκινήτων, επειδή την αγόρασε ο γείτονας και ζηλεύω, επειδή είχε ο μπαμπάς μου κάποτε, επειδή μου αρέσουν τα αυτοκίνητα που έχουν κίνηση, πίσω κίνηση, επειδή θέλω να εντυπωσιάσω ένα κορίτσι, επειδή θέλω να προσθέσω κύρος. Αυτό είναι το κίνητρο που σας είπα της επιθυμίας. Και την ίδια στιγμή πώς θα την αγοράσω. Εδώ λοιπόν είναι η μέθοδος πραγμάτωσης της επιθυμίας μου. Με ποιον τρόπο λοιπόν θα εξασφαλίσω το ποσό για να την αγοράσω ή τι θα κάνω. Και στην πρώτη και στη δεύτερη περίπτωση η ηθική μου, τα κίνητρά μου γενικότερα παίζουν καθοριστικό ρόλο. Και αυτό ξέρετε, αυτός ο διάλογος με τον εαυτό μου απαιτεί όχι μόνο χρόνο, ψυχραιμία, αλλά απαιτεί και κάποια γνώση στο να θέσω ερωτήματα στον εαυτό μου. Όταν όμως η κοινωνία όλα είναι χτισμένη γύρω από απαντήσεις, από γρήγορες αυθαίρετες κρίσεις και απαντήσεις, ποιος θα μας μιλήσει για το πώς θέτω ερωτήματα για να γνωρίσω τον εαυτό μου και βέβαια τον άλλον. Επιπρόσθετα δεν είμαι σίγουρη αν ο σημερινός τρόπος σκέψης και αυτές οι ευρύτερες επιρροές μας αφήνουν περιθώρια να ασχοληθούμε καταρχάς και πρωτίστως με εμάς τους ίδιους και με την εσωτερική μας αλήθεια. Θα περιέγραφα ως πολύτιμο αγαθό στον καθένα μας την αναζήτηση της εσωτερικής μας αλήθειας, δηλαδή τη συνειδητή μας προσπάθεια να ψάχνουμε την αληθινή πηγή των επιθυμιών μας, να μην κρυβόμαστε, να μην προσπαθούμε να ξεγελάσουμε τον εαυτό μας, τους φόβους, τη δειλία μας και ό,τι άλλο με ψευδείς δηλώσεις συναισθημάτων, κινήτρων και επιθυμιών. Δεν είμαι σίγουρη ότι ο βομβαρδισμός της ανοησίας που υφιστάμεθα καθημερινά μας επιτρέπει να βάζουμε το μαχαίρι στο κόκαλο και να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, όπως λέει και ο ποιητής, διαπιστώνοντας αργούς θανάτους, αναγκαίους όμως για την περαιτέρω εξέλιξή μας.
Όταν παγιδεύεσαι στα προσωπικά σου ψέματα, φόβους και μυθοπλασίες, τότε ο βηματισμός σου είναι ανάπηρος. Νιώθεις απειλούμενος και γύρω σου βλέπεις ανεμόμυλους αποχειριστικούς ανθρώπους. Ενώ η πλάνη, η ψευδαίσθηση, για μένα τουλάχιστον, βρίσκεται μέσα σου. Τότε εσύ πρώτος θα βάλεις τον λίθο ενάντια σε εκείνους τους οποίους εμπεριέχεις, τους κύβδηλους, τους επικίνδυνους, τους ζολοπλόκους, με τη συνενοχή πάντοτε του συστήματος. Και ενώ η απειλή έρχεται από μέσα, εσύ θα αγωνίζεσαι να προφυλαχθείς και να απομακρύνεις τους εξωτερικούς κινδύνους. Κάποιες φορές βρίσκω τόσο υποτιμητική τη σκέψη και την τοποθέτηση των ενηλίκων, ότι ο άλλος με χειρίζεται, με κοροϊδεύει και με υποτιμά. Αν κάποιος μπορεί να με κοροϊδέψει πρωτίστως και σε βάθος, είναι ο ίδιος μου εαυτός. Καθώς εγώ ο ίδιος έχω την ανάγκη να αντιληφθώ, να ερμηνεύσω την πραγματικότητα με έναν τρόπο που με διευκολύνει, που εξυπηρετεί τις εκάστοτε ανάγκες μου. Εγώ έχω ανάγκη να αποπλανηθώ, να παραπλανηθώ, να πιστέψω σε ένα όνειρο, σε ένα όραμα, το οποίο ενδεχομένως δεν υπάρχει. Εγώ έπεσα θύμα της φαντασίας μου, όπως λέει και η Παπαγιαννοπούλου στο «Δε φταίς εσύ, η φαντασία μου τα φταίει», ή της αντιληπτικής μου οφθαλμαπάτης. Και αυτό το εγώ, ξέρετε, δεν είναι μήτε αυτιστικό, μήτε πειρμένο, είναι υπεύθυνο και ειλικρινές. Dicen que por las noches no más se le iba en puro llorar. Dicen que no comía, no más se le iba en puro tomar. Juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto. Cómo sufría por ella, que hasta en su muerte la fue llamando. Ay, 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 ay. Cantaba. Ay, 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 ay. Que una paloma triste muy de mañana le va a cantar a la casita sola con sus puertitas de par en par. Juran que esa paloma no es otra cosa más que su alma, que todavía la espera a que regrese la desdichada. Cucurrucucú. Paloma, cucurrucucú. Las piedras jamás paloma que van
Anna saber de amore. Και μιας και το αναφέραμε, λίγα λόγια για το ρήμα διαχειρίζομαι. Διαχειρίζομαι. Είναι αγαπημένη λέξη πολλών και πολύ συχνά είναι και έτοιμα ημών με ύψιλον προς τους ψυχολόγους. Θέλω να με βοηθήσετε να διαχειριστώ το τάδε, τον τάδε, στην προκειμένη περίπτωση που μιλάμε σήμερα. Εμένα αυτή η λέξη δεν μου αρέσει. Όχι επειδή θυμίζει οικονομική ορολογία. Δεν είναι άλλωστε η πρώτη φορά που η ψυχολογία δανείζεται όρους οικονομίας. Άλλωστε εξάλλου η παγκόσμια οικονομία καθορίζει και τα πάντα όπως και την ψυχολογία μας. Όχι επειδή ο όρος διαχειρίζομαι παραπέμπει σε μηχανική. Απέναντίας μπορώ να σας πω πως στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο εγκαινιάστηκε μια win-win συνεργασία των ψυχολόγων με τους μηχανικούς με σκοπό την προσαρμογή των μηχανημάτων στον άνθρωπο, έτσι και τον αποδοτικότερο χειρισμό των καινούριων μηχανικών επινοήσεων. Αναφέρομαι στην εργονομική ψυχολογία του Φιτς κάπου στο 50. Αλλά με ενοχλεί αυτός ο όρος, με ενοχλεί αυτό το διαχειρίζομαι τον άλλον, γιατί νιώθω πως μειώνω, στενεύω, περιορίζω το συναίσθημά μου για τον άλλον. Τι πάει να πει να τον διαχειριστώ? Αντίκειται στην ηθική μου, μιλώντας ως παρατηρητής της κοινωνίας και υπηρέτης του κοινωνικού μετασχηματισμού. Αν κάτι θέλω με τον άλλον είναι να τον ακούσω, να συνειδητοποιήσω, να αναρωτηθώ, να θέσω ερωτήματα, να αντιληφθώ, να γνωρίσω, αναγνωρίσω, κατανοήσω, εξηγήσω, βοηθήσω, δικαιολογήσω, αφουγκραστώ, ενσκύψω, εμβαθύνω, αγκαλιάσω, ενσωματώσω, να συνυπάρξω, να αλληλεπιδράσω και να εξελιχθώ. Αποφεύγω το ρήμα διαχειρίζομαι, καθώς αρκετά συχνά, μην σας πω σχεδόν πάντα, υποδηλώνει την ανάγκη της αυτοπροστασίας μου από τον άλλον και της θωράκισής μου από τον άλλον, δηλαδή από έναν απειλητικό άλλον, και εμπεριέχει τεχνικές αντιμετώπισης του άλλου, δηλαδή εγώ θέτω τον άλλον στο αντίπαλο μέτωπο. Μα τόσο πια ευάλωτος μπορεί να νιώθω για να λειτουργώ έτσι? Ή μήπως αυτό το συναίσθημα της ευαλωτότητας και της κεκαλυμμένης αυτολύπησης χτίζεται ώστε να είναι η κύρια και μοναδική βάση της σχέσης μου με τον εαυτό μου? Ένα ερώτημα που το αφήνω σε εσάς. Κάποτε μας έλεγαν να αγαπάς τον εαυτό σου, τώρα μας λένε να τον προστατεύεις από τον κακό το λύκο. Να είσαι σε εγρήγορση με το δάχτυλο στη σκανδάλη. Κατά τα άλλα, εμείς, ενώ έχουμε πιστεί ότι πρέπει να αντιμετωπίσουμε τον άλλον, συνεχίζουμε να μιλάμε για ερωτικές σχέσεις, για συνύπαρξη, συγκατοίκηση, συμβίωση. Ό,τι ωραία παράνοια που λέει και ο ποιητής. Ξέρετε, δεν μιλούμε μόνο εμείς με τις λέξεις, αλλά μιλούν και εκείνες μαζί μας και μάλιστα έχουν πολύ πιο μεγάλη δύναμη από ότι εμείς. Μιλούν μαζί μας, γράφουν μέσα μας, διαγράφουν το μέσα μας με τη διπλή χρήση της λέξης διαγράφουν. Οι λέξεις έχουν δύναμη στον ψυχισμό μας. Μας επηρεάζουν στο πώς αντιλαμβανόμαστε τον εσωτερικό και εξωτερικό μας κόσμο. Επιδρούν στην κρίση, στη σκέψη, στις αποφάσεις μας, στη διάθεσή μας, στις σχέσεις μας με τον άλλον. Δεν είναι και τόσο αθώες. Σε μια εποχή και σε μια χώρα όπου όλα βράζουν και όλα την ίδια στιγμή καταραίουν, εσείς θα συνεχίσετε να γίνεστε άθελά σας, ρήτορες με λόγια βαρβάρων? Η απάντηση είναι δική σας. Έβγαλε βρώμα ιστορία ότι ξοφλήσαμε. Είμαστε, λέει, το παρατράγουδο στα ωραία άσματα. Και επιτέλους κάσμος οι ρήτορες πολύ μιλήσαμε. Στο έξις τα παίζουμε σε αυτόν τον θείασο μόνος φαντάσματα.
Κάτω οι σημαίες της λεωφόρους που παρελάσαμε, άλλαξαν λέει τα νεμολόγια και οι ορίζοντες. Μας κάνουν χάρη που μας ανέχονται και που γελάσαμε. Τώρα δημόσια θα έχουν μικρόφωνο μόνο οι γνωρίζοντες. Βγήκαν δελτία και επισήμως ανακοινώθηκε: είμαστε λάθος μες στο κεφάλαιο του λαθοσλήματος. Ο σάπιος κόσμος εκεί που σάπιζε ξανατονώθηκε. Και οι εξεγέρσεις μας είναι εν γέννη εκτός του κλίματος. Εμείς, η ομάδα του Beton 7 Art Radio, σας ευχαριστούμε από καρδιάς και σας αποχαιρετούμε γλυκά. Καλό σας βράδυ. Μας περισυλλέγουνε τα σκουπιδιάρικα. Όνειρα ξέναρα και αλότρια ζητοκραυγάσαμε. Και τώρα εισπράττουμε απ' την εξέδρα μας βροχή δεκάρικα. Ξέσκηση πόρνη ιστορία, αρχαία οράματα. Τώρα για σέρβις μας ξαποστέλνει και για χαμόμηλο. Την παρθενιά της επανορθώσαμε σφιχτά με ράματα. Την κουβαλήσαμε και μας κουβάλισε στον ανεμόμηλο. Έβγαλε βρώμα ιστορία ότι ξοφλήσαμε. Είμαστε λέει το παρατράγουδο στα ωραία άσματα. Και επιτέλους κασμοσυρρήτορες πολύ μιλήσαμε. Στο εξής θα παίζουμε σαν προδοτίασο μόνος φαντάσματα. Κάτω οι σημαίες της λεωφόρους που παρελάσαμε, άλλαξαν λέει τα νεμολόγια και οι ορίζοντες. Μας κάνουν χάρη που μας ανέχονται και που γελάσαμε. Τώρα δημόσια θα έχουν μικρόφωνο μόνο οι γνωρίζοντες. Δελτία και επισήμως ανακοινώθηκε: είμαστε λάθος μες στο κεφάλαιο του λαθοσλήματος. Ο σάπιος κόσμος εκεί που σάπιζε ξανατονώθηκε. Οι εξεγέρσεις μας είναι εν γέννη εκτός του κλίματος. Δήλωσε η τσούλα ιστορία ότι γεράσαμε. Τις αιμονές μας περισυλλέγουνε τα σκουπιδιάρικα. Όνειρα ξέναρα και αλότρια ζητοκραυγάσαμε. Και τώρα εισπράττουμε απ' την εξέδρα μας βροχή δεκάρικα. Ξέσκηση πόρνη ιστορία, αρχαία οράματα. Τώρα για σέρβις μας ξαποστέλνει και για χαμόμηλο. Την παρθενιά της επανορθώσαμε σφιχτά με ράματα. Την κουβαλήσαμε και μας κουβάλισε στον ανεμόμηλο.